λογικά από κάτω. Πώς? Καλά ζούγκλα, Κοίτα, αυτό είναι ποτάμι βασικά. Το χειμώνα. Οπότε... Αλλά δεν πήγαινε αμάξι. Τώρα πήγαινε αμάξι. Εκεί το σημείο αυτό στην αρχή ήταν, άμα το περνούσαμε. Πλάκα, ναι. Όχι, είναι ωραία διαδρομή για περπάτημα. Εντάξει, εδώ από κάτω είναι. Και έχει και ένα ωραίο κλεισάκι, σπιτάκι, δεν θυμάμαι τι. Εδώ που μπαίνεις. Αλλά έχουμε και την επιστροφή μετά. Αυτό θα είναι ωραίο να έρθεις χειμώνα να τρέχει νερό από... Συμφωνείς, Καλά και με Σαγιονάρα πας, δεν έχεις θέμα. Ναι. Θα παγώσεις λίγο. Ας περπατήσουμε να κάψουμε τα σουβλάκια που θα φάμε μετά. Ας περπατήσουμε λίγο να κάψουμε τα σουβλάκια που θα φάμε μετά. Θα με ακούνε στο βίντεο και θα λένε καλά αυτός για το φαγητό πάει στην παραλία ή για την παραλία. Παιδιά, για το φαγητό πάω. Ξεκάθαρα, να ξέρετε. Μετά από ένα υπέροχο μπάνιο στο κάνω λίγο Σάκης. Μετά από ένα υπέροχο μπάνιο στην κεντρική Βόρεια Εύβοια, πρέπει να συνεχίσουμε οπωσδήποτε με ένα ψαγμένο ταβερνάκι, ώστε να πάρουμε πάλι πίσω τα κιλά και τις θερμίδες που από το περπάτημα χάσαμε. Και χωρίς σενάριο, βλέπεις, non-stop. Θα το βγάλω όλο αυτό έτσι αμοντάρις, πλάκα. Δεν ξαμπεί κανείς σέλιδα μετά ποτέ. Τα παιδιά, να ξέρετε, τα καλύτερα πλάνα είναι τα μοντάριστα. Περπατάμε 4,5 εβδομάδες μέχρι να φτάσουμε σε μια παραλία που λέγεται Μήλι. Και μάλλον τελικά λέγεται Μήλι γιατί έχει να κάνει από την απόσταση που θες να διανύσεις για να φτάσεις. Εδώ πήγαινε μόνο τρακτέρ. Περνάμε μέσα από το ποτάμι. Πάνω στο Γιαννίτης Adventure Εύβοια. Και αν έχετε μικρά παιδιά, αφήστε τα να βλέπουν. Κοίτα εδώ φύση πάνω, Μιστράει κιόλας. Να κάψαμε τώρα μέχρι στιγμής 400 θερμίδες. Μπα, 40 μπορεί. 40. Με 40 είναι μια γουλιά μπύρα που έχουμε μάσει στην τσάντα. Τι θα γίνει, θα φτάσουμε τέλος πάντων μια ώρα. Πάντως δεν θα έφτιαχνα δρόμο εγώ εδώ πέρα, δεν θα τον έφτιαχνα τον δρόμο, να σου πω την αλήθεια, ποτέ.
Και τον άφηνα όπως είναι. Συμφωνείς? Εντάξει, περνάει αμάξι. Άμα έχεις ένα 4x4, μεγάλο. Και ένα Suzuki Vitara, π.χ. αν τα κατεβαίνει κάτω. Συμβατικό δεν πάει βέβαια για το Χ. Χ θα μπορούσε να πηγαίνει. Χ δεν πάει. Γλυκιά, κάνει και αστιάκια στην κάμερα. Τι νομίζεις, μετά από χρόνια αυτά τα πλάνα θα θυμάμαστε και θα γελάμε. Τόσο να βγούμε σε άλλη παραλία που πολύ το φοβάμαι. Όχι βρε. Σαν να φαίνεται το γαλάζιο. Το ανοιχτό είναι δημοκρατή. Εφτά λεπτά περπατάμε μέχρι στιγμή σύμφωνα με το βίντεο. Οπότε μια χαρά. Τι Φιβή? Παίζει, ναι, κάτι κουνήθηκε εκεί. Καλά, μην το κοιτάμε, δεν γυρίσει πίσω και τσικάρει και αυτό τι είναι. Πώς? Δεν την έχω, φοβάσαι? Ή θα πει το Φίδι, η ευκαιρία είναι μόνη της, πάρτε τον κυνήγι. Φαντάζεσαι. Τώρα που είσαι μόνη σου θα γυρίσω πίσω να σε φάω. Πλατάνια βλέπω, σε καλό δρόμο πρέπει να είμαστε. Άρα να τη θάλασσα. Φτάσαμε. Δεν φαίνονταν έτσι το Google Maps πάντως. Να και το σπιτάκι. Καλά, είναι απίστευτο, έτσι. Απίστευτο. Πώς φαίνεται? Μαγεία. Μαγεία.